Εδώ μπαίνουμε στο πέμπτο όροφο, το οποίο συναντάμε αριστερά μας είναι η κουζίνα. Έχουμε ένα μεγάλο μπαλκόνι εδώ. Το μπαλκόνι πάει και γύρω-γύρω και εδώ έχουμε μια κρεβατοκάμαρα. Εδώ είναι μια τουαλέτα με παράθυρο και από εδώ περνάμε στο σαλόνι μας, το οποίο είναι 6,5 μέτρα επί 4,5. Στο βάθος εκεί θα μπει τσάκι ενεργειακό, μεγάλο μπαλκόνι 2,5 μέτρα επί 7, ενώ πίσω εδώ θα έχουμε τον μπαρμπεκιού. Και εκεί θα μπει ένας μικρός νεροχύτης. Η θέα είναι καταπληκτική. Έχει μία εσωτερική σκάλα. Φορτίζονται όλα. Και πάνω έχουμε μια μεγάλη τουαλέτα πάλι. Έχουμε ένα δεύτερο μεγάλο υπνοδωμάτιο με τα μπαλκόνια. Έχουν γίνει και όλες οι προεκατάστασεις για air condition σε όλα τα διαμερίσματα. Εδώ έχουμε ένα έτριο που βλέπουμε στο σαλόνι κάτω και εδώ έχουμε μια τρίτη μεγάλη κρεβατοκάμαρα με το μπαλκόνι. Στο βάθος θάλασσα